Γεια σας παιδιά, για όσοι δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Κωνσταντίνος από τους Haha Nomads. Είμαστε ψηφιακοί νομάδες, εγώ και η Νίκη, και αλλάζουμε σπίτι ανά 4 μέρες και χώρα ανά 2 με 3 μήνες. Τουλάχιστον τα τελευταία 2 χρόνια αυτό κάνουμε. Έχουμε αλλάξει πάνω από 150 σπίτια τους τελευταίους 20 μήνες και ήθελα να σας μιλήσω λίγο για τον νομαδικό τρόπο ζωής και για τον τρόπο να εργαζόμαστε διαδικτυακά, να ταξιδεύουμε μόνιμα, να γνωρίζουμε νέες κουλτούρες, νέους ανθρώπους και λίγο σχετικά με το πώς φτάσαμε εδώ και τι κάνουμε στη σελίδα μας, το Haha Nomads. Πολλοί άνθρωποι συχνά μας γράφουν μηνύματα, μας στέλνουν μηνύματα, μας ρωτάνε πώς γίνεται ρε μεγάλη να ταξιδεύεις στον κόσμο. Για πες μας ποιο είναι το μυστικό, κέρδισες στο λαχείο, σε πληρώνουν οι γονείς σου, είσαι απατεώνας, είσαι εγκληματίας. Πολλές ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, μείνετε συντονισμένοι να τις απαντήσω σε αυτό το βίντεο. Φυσικά οι άνθρωποι που μας ακολουθούν στη σελίδα γνωρίζουν ήδη πολλά από τα πράγματα στα οποία θα αναφερθώ. Έτσι ενδεχομένως να μην είναι κάτι καινούριο, αλλά ήθελα να τα αναφέρω αυτά τα πράγματα για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μας γνωρίζουν καλά. Είναι άνθρωποι που έχουν φτάσει πρόσφατα στη σελίδα μας ή μπορεί να βλέπει κάποιος αυτό το βίντεο για πρώτη φορά. Έτσι ήθελα να σας πω πολύ γρήγορα ότι εγώ και η Νίκη γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε στη Θεσσαλονίκη. Φύγαμε το 2015, εγώ τουλάχιστον από τη Θεσσαλονίκη, από την Ελλάδα, η Νίκη λίγο αργότερα. Εγώ ξεκίνησα ένα μάστερ στην Ολλανδία, το οποίο δεν μου άρεσε στα μαθηματικά. Στη συνέχεια μεταπήδησα σε ένα πρόγραμμα εκπαιδευτικό που ονομάζεται PGCE στην Αγγλία, το οποίο ήταν επιδοτούμενο. Πήρα 25.000 λίρες από την αγγλική κυβέρνηση για να μπορέσω να σπουδάσω και να γίνω καθηγητής, να εκπαιδευτώ ως καθηγητής, και στη συνέχεια εργάστηκα σε σχολεία της Αγγλίας. Παράλληλα, η Νίκη σπούδασε φυσικοθεραπεία στην Ελλάδα και τα κατάφερε τέλος πάντων σιγά σιγά να έρθει και αυτή στο εξωτερικό μαζί μου, και μέχρι να καταφέρουμε να τακτοποιηθούμε, ας πούμε, σε ένα σχολείο με οικοτροφείο που ζούσαμε στην Αγγλία, το Rochester Independent College, στο Rochester, κάναμε και κάποιες άλλες δουλειές προσωρινά. Εγώ δούλεψα προσωρινά στα McDonald's και σε ένα souvenir shop στο Άμστερνταμ, και στη συνέχεια δούλεψα ως φροντιστής ενός ανθρώπου που είχε αυτισμό στην Αγγλία, και μετά έγινα καθηγητής. Η Νίκη εντωμεταξύ, όταν τελείωσε τις σπουδές της στη φυσικοθεραπεία στην Ελλάδα, ήρθε στην Αγγλία και εργάστηκε και αυτή ως φροντίστρια στην αρχή για κάποια χρόνια, μέχρι που τελικά εργάστηκε στο σχολείο που εργαζόμουν και εγώ ως boarding supervisor. Ας πούμε ότι έκανε κάποιες δουλειές μέσα στο σχολείο, στο οικοτροφείο που έπρεπε να γίνουν με τους μαθητές, οργάνωνε εκδρομές, ξεκλείδωνε τις πόρτες των μαθητών που κλειδωνόντουσαν έξω και διάφορα άλλα. Λοιπόν, μετά όμως, εμείς είχαμε και μια τρέλα. Θέλαμε να φύγουμε στο εξωτερικό, να γνωρίσουμε τον κόσμο, και ψάχναμε διάφορες επιλογές που υπήρχαν. Μία από αυτές ήταν να δουλέψω ως καθηγητής μαθηματικών σε ένα σχολείο του εξωτερικού, αφού πλέον είχα κάνει το μεταπτυχιακό μου στην Αγγλία, στη διδακτική των μαθηματικών, είχα προϋπηρεσία σε ένα σχολείο με οικοτροφείο. Προέκυψαν πολλές ευκαιρίες. Μάλιστα, έχω αναφερθεί σε αυτό το ζήτημα σε άλλα βίντεο και θα αναφερθώ ξανά σε αυτό το ζήτημα, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για ανθρώπους από την Ελλάδα οι οποίοι θέλουν να εργαστούν στο εξωτερικό. Αλλά όπως και να έχει, έψαξα πολλές χώρες και έκανα αιτήσεις σε Σιγκαπούρη, Χονγκ Κονγκ. Εκεί έχουν πολύ ψηλούς μισθούς, πολύ καλές συνθήκες εργασίας, και σκεφτόμουν ότι αυτό θα μας βοηθούσε πολύ από άποψη lifestyle, τρόπου ζωής, ποιότητα ελεύθερου χρόνου, έτσι, work-life balance το λέμε αυτό, ποιότητα ζωής, ας πούμε, να μην δουλεύεις όλη μέρα και ζεις ελάχιστα το βράδυ και έχει και κακό καιρό και ξέρω εγώ τι, που είχαμε κατά μία έννοια βιώσει στην Αγγλία και στην Ολλανδία σε μεγάλο βαθμό. Αυτές οι χώρες εκεί στη Βόρεια Ευρώπη, παιδιά, δεν μας ταιριάζουν και τόσο πολύ στην ελληνική ιδιοσυγκρασία, ωστόσο υπάρχει μεγάλη αξιοκρατία, εξέλιξη, καλή μισθή κλπ. Όπως και να έχει, ψάχναμε, έκανα αιτήσεις στη Σιγκαπούρη, Χονγκ Κονγκ, Μαλαισία, Μπερμιούντα, στο Ρίο ντε Τζανέιρο, στη Βραζιλία, και τελικά προέκυψε το Ρίο ντε Τζανέιρο, πήγαμε εκεί. Μετακινηθήκαμε λοιπόν και οι δύο μαζί. Το πακέτο συνήθως σε αυτές τις δουλειές καλύπτει τα μεταφορικά σου, σου παρέχουν στέγαση. Εμάς μας παρήχαν στέγαση σε ένα πολύ καλό κοντομίνιουμ με πισίνα, γυμναστήριο, ιδιωτικό πλάνο υγείας, εξαιρετικές συνθήκες διαβίωσης, πολύ καλό μισθό για τα ντόπια δεδομένα και μπόνους ολοκλήρωση συμβολέου στα 2 χρόνια, στο τέλος της ολοκλήρωσης του διετού συμβολέου, εξαιρετικές εργασιακές συνθήκες, και ζήσαμε 2 υπέροχα χρόνια στη Βραζιλία, στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Η Νίκη παράλληλα έκανε κάποιες δουλειές, ας πούμε λίγο ανεπίσημα, γιατί η βίζα που της επέτρεπε να έρθει μαζί μου εκεί ήταν η βίζα της οικογένειας, η spouse visa. Έτσι δεν μπορούσε να κάνει κάτι σαν να εργαστεί, ας πούμε, μόνιμα κάπου σε ένα θεσμό ως φυσικοθεραπεύτρια. Έτσι έψαχνε εναλλακτικές και έκανε κάποιες εργασίες στο σπίτι, φύλαγε pet sitting, δηλαδή πρόσεχε κατοικίδια των γειτόνων, ας πούμε, και των ανθρώπων που ζούσαν στην περιοχή μας μέσω ενός application που λεγόταν Dog Hero. Παρέδιδε μαθήματα pole dancing σε μαθήτριες που ερχόντουσαν στο σπίτι, και στο τέλος παρέδιδε και μαθήματα yoga, τόσο κατοίκων όσο διαδικτυακά.
Κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ετών, επειδή μιλάμε για μια περίοδο που είχαμε COVID, είχαμε την πανδημία, αυξήθηκαν πολύ τα ιδιαίτερα, τα διαδικτυακά, και εγώ παρέδιδα ιδιαίτερα διαδικτυακά, ιδιαίτερα μαθηματικών, σε μαθητές στην Αγγλία. Εκεί έχουν ένα σύστημα που ονομάζεται GCSE και A-Levels, αυτό είναι το βρετανικό σύστημα, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και ένα σύστημα που ονομάζεται IB, International Baccalaureate. Πολλά σχολεία έχουν και αυτό το σύστημα, έτσι δίδασκα μαθητές αυτών των συστημάτων, που ταυτόχρονα δίδασκα και στο σχολείο, ούτως ή άλλως. Έτσι ήμουν εξοικειωμένος με αυτό. Αυξήθηκαν πολύ τα ιδιαίτερά μου. Η Νίκη άρχισε να κάνει κάποια ιδιαίτερα γιόγκα διαδικτυακά. Παράλληλα με όλα αυτά, παθιαστήκαμε με τα ταξίδια και ταξιδεύαμε εντός Βραζιλίας και μας άρεσε πάρα πολύ το ταξίδι. Και είπαμε, λοιπόν, πώς θα γίνει να ταξιδεύουμε μόνιμα στον κόσμο και να βρούμε έναν τρόπο ο οποίος θα μας επιτρέψει να το κάνουμε χωρίς να πρέπει να πάμε στη δουλειά από τις 7 το πρωί, ας πούμε, μέχρι 3 το μεσημέρι κάπου, αλλά να μπορούμε να το κάνουμε από τον υπολογιστή μας, ώστε να μετακινούμαστε μόνιμα και να εργαζόμαστε διαδικτυακά. Λοιπόν, τα ιδιαίτερα μας το επέτρεψαν αυτό, τα δικά μου τα ιδιαίτερα των μαθηματικών, γιατί είχαν τεράστια ζήτηση, γιατί ξαφνικά εκτοξεύθηκε η ζήτηση των διαδικτυακών μαθημάτων. Μιλάμε, τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση, αυτό ήταν με μαθητές από την Αγγλία. Δεν γνωρίζω τι έγινε ακριβώς σε όλες τις άλλες χώρες παράλληλα αυτό το διάστημα, ωστόσο γνωρίζω ότι στην Αγγλία εκτοξεύτηκαν τα νούμερα και το ξέρω γιατί μέχρι να φύγω από το σχολείο είχα τόσες πολλές ώρες που μου ζητούσαν οι μαθητές να κάνω μάθημα, που πλέον είχε γίνει ασύμφορο να μείνω στο σχολείο και να πληρώνω με το μισθό του σχολείου, γιατί δεν ήταν τόσο καλές οι απολαβές σε σχέση με το να κάνω την δική μου δουλειά χωρίς να έχω κατά μία έννοια ως μεσάζοντα το σχολείο. Έτσι, μετά από 2 χρόνια μελέτης, προετοιμασίας, καταφέραμε να τα βάλουμε κάτω και να πούμε: κοίταξε να δεις, θα κάνουμε αυτή την κίνηση και θα ασχοληθούμε αποκλειστικά με διαδικτυακές εργασίες μέχρι να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό μόνιμα. Θα υπάρξει ένα μεταβατικό στάδιο, θα δούμε αν μπορούμε να τα καταφέρουμε όντως. Τα νούμερα φαινόντουσαν να βγάζουν νόημα. Άρα, μετά τα 2 χρόνια του συμβολαίου της Βραζιλίας, τους λέμε στο British School, Rio de Janeiro, δεν θα ανανεώσω το συμβόλαιο, παιδιά. Επιστρέφουμε πίσω στην Ευρώπη για 3 μήνες και βλέπουμε τι θα κάνουμε. Εν τω μεταξύ, εμείς όμως είχαμε τους πελάτες μου, τους πελάτες της Νίκης, διαδικτυακά. Λέγαμε, πάμε, θα ασχοληθούμε με αυτό. Παράλληλα, ασχοληθήκαμε με το να τραβάμε βίντεο αυτά που ζούσαμε στην Βραζιλία, αρχικά στα πορτογαλικά. Είχαμε μια τρέλα με τα πορτογαλικά, μας άρεσε πολύ η γλώσσα, μας άρεσε πολύ η κουλτούρα της Βραζιλίας. Ερωτευτήκαμε τον τρόπο ζωής στη Βραζιλία. Οι άνθρωποι είναι πολύ ανοιχτοί, πολύ χαρούμενοι, ζουν στη στιγμή, σέβονται πολύ, σε υποδέχονται, ενσωματώνουν στοιχεία που τους μεταφέρεις εσύ από τον τόπο σου, παίρνεις και εσύ στοιχεία από αυτούς. Δηλαδή είχαμε ας πούμε ότι αναγεννηθήκαμε στην Βραζιλία ως άνθρωποι, μάθαμε να βλέπουμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά και προέκυψε κάπως αυτό το vlog, γιατί ερωτευτήκαμε τα ταξίδια και θέλαμε να μοιραστούμε τις εμπειρίες μας με τους ανθρώπους που βρίσκονταν μακριά μας, την οικογένειά μας, τους φίλους μας στην Ευρώπη. Θέλαμε να αποδώσουμε ένα φόρο τιμής στην χώρα της Βραζιλίας και ξεκινήσαμε να εξερευνούμε τη Βραζιλία τραβώντας βίντεο, αναρτώντας αυτά τα βίντεο στο YouTube, στο Facebook, διαδικτυακά. Και στη συνέχεια, όταν φύγαμε από τη Βραζιλία, έχοντας επισκεφθεί 12 πολιτείες από τις 27, λέμε δεν βγάζει νόημα πλέον να συνεχίσουμε στα πορτογαλικά, άρα σκεφτόμασταν αν θα το κάνουμε στα ελληνικά ή στα αγγλικά και αποφασίσαμε να το κάνουμε στα ελληνικά, παρόλο που θεωρήσαμε ότι από άποψη κοινού οι άνθρωποι που θα μπορούσαν να μας παρακολουθήσουν στα αγγλικά θα ήταν πολύ περισσότεροι, θα έβγαζε νόημα από άποψη προώθησης, ας πούμε, του διαδικτυακού μας αυτού vlog, αλλά θεωρήσαμε ότι θέλαμε να έχουμε μια σχέση με την Ελλάδα. Είχαμε φύγει για αρκετά χρόνια ήδη από την Ελλάδα. Πλέον αυτή τη στιγμή που τραβάω αυτό το βίντεο, εγώ απουσιάζω από την Ελλάδα από το 2015, δηλαδή μιλάμε για 9 χρόνια απουσίας, είναι και λίγο λιγότερο, ίσως 7 χρόνια. Και αισθανθήκαμε, επειδή και η οικογένειά μας έχει φύγει για διάφορους λόγους, πολλά μέλη της οικογένειάς μας έχουν φύγει σε πολλές χώρες. Η μητέρα μου ζει στην Γλασκόβη αυτή τη στιγμή, έχω έναν αδερφό στη Γλασκόβη, μία αδερφή στο Λονδίνο, ο πατέρας μου στο Λονδίνο, δύο αδερφές μάλλον στο Άμστερνταμ, η μία στο Άμστερνταμ, η άλλη στο Χάρλεμ. Μέχρι πρότινος η αδερφή της Νίκης ζούσε στην Τανζανία, όπου εργαζόταν. Ο αδερφός της έφυγε και αυτός από τη Θεσσαλονίκη και πλέον ζει στην Αθήνα. Αλλά όπως και να έχει, είχαμε σκορπίσει αρκετά και αισθανόμασταν ότι χάνουμε κάπως τη σχέση μας με την Ελλάδα και θέλαμε να το κάνουμε στα ελληνικά. Έτσι αρχίσαμε να αναρτούμε βίντεο σε αυτή τη σελίδα που λέγεται Haha Nomads πλέον. Τότε λεγόταν Presente Grego όταν ξεκινήσαμε, ήταν κάτι που είχαμε σκεφτεί στα πορτογαλικά, κάτι που έχει και ένα νόημα από πίσω του για τον ύπο της Τρίας. Αλλά όπως και να έχει,
Το αλλάξαμε σε Haha Nomads όταν πλέον άλλαξε η σελίδα από τα πορτογαλικά στα ελληνικά και αρχίσαμε να ταξιδεύουμε ενώ εργαζόμαστε παράλληλα. Κάποιοι άνθρωποι μπορεί να νομίζουν ότι το μόνο που κάνουμε είναι να αναρτούμε βίντεο, να απαντάμε σε σχόλια ή τέλος πάντων να ασχολούμαστε με τα social media. Αλλά δεν ισχύει. Εγώ ως επιτοπλίστων ασχολούμαι με μαθηματικά. Μετά από πολύ καιρό στα ιδιαίτερα, ιδίως κατά τη διάρκεια του COVID, ας πούμε 2020 με 2022, εγώ αύξανα διαρκώς τον αριθμό των ανθρώπων με τους οποίους συνεργαζόμουν, τον αριθμό των μαθητών μου, τους συνεργάτες μου από τα σχολεία στα οποία εργαζόμουν και τους ανθρώπους με τους οποίους μπορούσαμε να κάνουμε μια συνεργασία σε επίπεδο ιδιαίτερων. Έτσι, έστησα μια εταιρεία το 2022 που έφυγα από το σχολείο στο Ρίο ντε Τζανέιρο και σιγά σιγά επεκταθήκαμε σε άλλα μαθήματα. Δηλαδή, εγώ παραδίδω κατά κύριο λόγο μαθήματα μαθηματικών, έχω κάποιους συνεργάτες που παραδίδουν μαθήματα μαθηματικών, έχουμε άλλους συνεργάτες που παραδίδουν αγγλικά, φυσική χημεία, βιολογία, το λεγόμενο science και πολλά άλλα μαθήματα, economics, γλώσσες. Μιλάμε για αγγλικά μαθήματα, δηλαδή όλα παραδίδονται στα αγγλικά, GCSE, A-Levels, IP, εκπαιδευτικά συστήματα με μαθητές που σπουδάζουν κατά κύριο λόγο στην Αγγλία. Βέβαια, υπάρχουν και κάποιοι εκτός Αγγλίας, σε international schools σε άλλες χώρες, αλλά όπως και να έχει, εμένα αυτή είναι η βασική μου εργασία. Κάποιοι νομίζουν ότι κάθομαι στο Facebook όλη μέρα, κάνω πράγματα. Κάποιοι μου έχουν γράψει «Α, δεν είσαι μαθηματικός γιατί δεν είσαι σε σχολείο» ή τέλος πάντων επειδή ταξιδεύεις μόνιμα. Κοιτάξτε, παιδιά, όταν βλέπετε έναν άνθρωπο να αναρτά ένα βίντεο, εσείς αυτό που βλέπετε είναι το βίντεο. Αλλά δεν μπορείτε να γνωρίζετε αυτός ο άνθρωπος τι κάνει την υπόλοιπη μέρα. Δηλαδή το γεγονός ότι εγώ μπορεί να έχω παραδώσει 4-5 μαθήματα, να έχω στείλει email, τιμολόγια, να έχω κάνει interviews, να έχω ασχοληθεί με την δημιουργία ενός GCSE Maths application, με έναν content creator από την Ινδία, με marketing projects, με στήσιμο ιστοσελίδας, με στήσιμο άλλης εταιρείας και μετά εμφανίζομαι με ένα κινητό σε μια παραλία στη Χερσόνησο του Ακάμα, καλή ώρα εδώ, που βλέπετε πίσω και αυτή η ευρύτερη περιοχή, αυτή η προστατευόμενη περιοχή της Χερσονήσου του Ακάμα, όπου βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, στην Κύπρο. Δεν μπορείτε να το δείτε, έτσι, προφανώς. Και δεν θα κάτσω να βάλω μια κάμερα στην άκρη την ώρα που εργάζομαι στον υπολογιστή και να τραβάω βίντεο από την εργασιακή μου εμπειρία. Τώρα, αν κάποιος θέλει να θεωρεί ότι υπάρχει κάποιο μαγικό κόλπο, ας πούμε, και υπάρχουν άνθρωποι που ταξιδεύουν τον κόσμο, έχουν βρει την Χίνα με τα χρυσά αυγά, υπάρχει ένας γονιός που πληρώνει εκατομμύρια ευρώ για τα παιδιά του, απλώς τυχαίνει να μην τον γνωρίζει κανείς. Εν τω μεταξύ, πολλοί γνωρίζουν τους γονείς μου και ξέρουν ότι δεν είναι ούτε εκατομμυριούχοι, ούτε με συντηρούν. Από τα 18 μου έφυγα από το σπίτι, έκανα πολλές δουλειές. Μόνος μου συντηρούμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχω πάρει κάποιες επιδοτήσεις, ναι, κρατικές. Ας πούμε, το PGC ήταν ένα επιδοτούμενο πρόγραμμα. Μάλιστα, πολλοί μπορούν να το κάνουν. Όποιος παρακολουθεί αυτή τη στιγμή, αν ψάξει PGC funding, European students, θα δει ότι δίνεται για φυσική και για γλώσσες. Δηλαδή, French, Spanish και νομίζω είναι German επίσης. Είναι οι γλώσσες που διδάσκουν στα αγγλικά σχολεία αυτή τη στιγμή. Έχω αναφερθεί γι' αυτό σε άλλο βίντεο, θα αναφερθώ ξανά σύντομα, γιατί πλησιάζει η εποχή των αιτήσεων, η περίοδος των αιτήσεων από το Σεπτέμβρη τέλος πάντων Οκτώβρη, και έτσι πολλοί άνθρωποι θα μπορέσουν να κάνουν ακριβώς το ίδιο με αυτό που έχω κάνει κι εγώ. Αλλά όπως και να έχει, για να μην ξεφύγω, ήθελα να σας πω ότι καταφέραμε, ναι, κάποια στιγμή να έχουμε πολλούς ανθρώπους στις σελίδες μας, στο Facebook, για παράδειγμα, κατά κύριο λόγο, στο YouTube, σε άλλες σελίδες, και εμφανίστηκε μια επιλογή που έλεγε ενεργοποιήστε το monetization. Τι είναι το monetization? Πατάς ένα κουμπί και επειδή έχεις πολλές προβολές, η Facebook σου λέει έχεις δικαίωμα να βγάλεις κέρδος από τις διαφημίσεις που θα εμφανίζονται κάτω από το βίντεο σου, στην αρχή του βίντεο σου ή μετά το βίντεο σου. Δεν γνωρίζουμε τι διαφημίσεις είναι, εξαρτώνται από τις αναζητήσεις που πραγματοποιεί κάθε άνθρωπος, τα λεγόμενα cookies, ας πούμε, που συλλέγουν πληροφορίες μέσω του browser του περιηγητή σας και σας δείχνουν πράγματα σχετικά με ταξίδια. Για παράδειγμα, αν κάποιος αναζητεί κάτι να κάνει ένα ταξίδι, για παράδειγμα, αν κάποιος ψωνίζει παπούτσια, μπορεί να του βγουν παπούτσια. Εμείς δεν έχουμε σχέση με αυτά, αλλά κάποιοι άνθρωποι πληρώνουν στα μέσα δικτύωσης, ας πούμε στο YouTube, στο Facebook κλπ. Πληρώνουν για να διαφημίζουν το προϊόν τους και ο άνθρωπος που λέγεται content creator, στην προκειμένη περίπτωση εμείς, παίρνει ένα κέρδος, ένα ποσοστό από αυτά τα κέρδη που έχει η πλατφόρμα για τις διαφημίσεις. Έτσι αρχίσαμε να βγάλουμε και κάποιο κέρδος μετά από 3 χρόνια που συντηρούσαμε αυτή τη σελίδα αποκλειστικά με τα δικά μας χρήματα, χωρίς να έχουμε καμία υποστήριξη από κανέναν. Ξαφνικά η Facebook μας είπε παρεμπιπτόντως, σε ευχαριστώ που μου δίνεις τη δυνατότητα πολλοί άνθρωποι να έχουν αυτές τις προβολές των διαφημίσεων, τέλος πάντων, θα σου δώσουμε 45% από αυτά τα κέρδη. Αυτό δεν έχει πάει 100% όπως θα έπρεπε, γιατί κάθε 3 και λίγο μας διακόπτουν τις διαφημίσεις η Facebook και δεν μας πληρώνει, μας λέει ότι βρισκόμαστε σε ineligible country, δηλαδή δεν βρισκόμαστε σε μια χώρα όπου επιτρέπεται να γίνουν οι διαφημίσεις, να υπάρχουν διαφημίσεις στη σελίδα σας.
Πραγματοποιούμε ενστάσεις, τους στέλνουμε μήνυμα, αργούν να μας απαντήσουν, προσπαθούμε να βγάλουμε άκρη. Αλλά όπως και να έχει, σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο μας επιτρέπει να ασχολούμαστε αποκλειστικά με αυτή την βιοποριστική δραστηριότητα, ας το πούμε έτσι, του content creator. Συνεχίζουμε κανονικά να ζούμε όπως ζούσαμε και προηγουμένως. Εγώ εργάζομαι ως μαθηματικός, πλέον απλώς έχω και πολλούς ρόλους οι οποίοι έχουν να κάνουν με ρόλους με εσάζοντα, γιατί έχω μια εταιρεία την οποία πρέπει να διαχειριστώ, πρέπει να μιλάω με καθηγητές, πρέπει να προσλαμβάνω καθηγητές. Όλοι είναι καθηγητές που εργάζονται στο αγγλικό εκπαιδευτικό σύστημα ή τέλος πάντων σε international schools. Συγγνώμη, εγώ παιδιά, αυτή η ζέστη εδώ πέρα στην Κύπρο, μιλάμε για πολύ ήλιο και σε βαράει λίγο στο κεφάλι. Έπρεπε να είχα πάρει και λίγο νερό μαζί μου. Όπως και να έχει, ήθελα να σας πω ότι πολλοί άνθρωποι μας παρεξηγούν. Και είναι λογικό, το θεωρώ άκρος λογικό να λες: καλά ρε φίλε, πώς γίνεται εσύ εκεί πέρα, ας πούμε, όλη την ώρα να μου εμφανίζεσαι στη σελίδα μου, στην αρχική μου, στη ροή μου και να είσαι σε ένα νέο μέρος. Πώς γίνεται? Ωραία, θα σου εξηγήσω πώς γίνεται. Μισό λεπτάκι. Μη βαράς. Παιδιά, αυτό που γίνεται είναι ότι κανείς δεν μας λέει πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν μας λέει, κοίταξε, έλα λίγο να σου δείξω πώς λειτουργεί το σύστημα. Τι δουλειά κάνω εγώ. Πώς πληρώνομαι. Πού πληρώνομαι. Πώς είναι δυνατόν να στηριχθεί αυτός ο τρόπος ζωής. Πόσο κοστίζει. Ωραία, θα σας πω με τα δικά μας νούμερα, γιατί πολλοί άνθρωποι έχουν τα δικά τους νούμερα. Εμάς, κατά μέσο όρο, τα τελευταία 2 χρόνια που μετακινούμαστε μόνιμα και κλείνουμε το σπίτι τελευταία στιγμή, αλλά κατά κύριο λόγο στη Λατινική Αμερική, μας γίνει 2.300 ευρώ το μήνα. Αυτό είναι το δικό μας έξοδο, τα δικά μας μηνιαία έξοδα, τα οποία συμπεριλαμβάνουν τα πάντα. Δηλαδή, τα αεροπορικά μας από την Ευρώπη στη Λατινική Αμερική και πίσω, τα Airbnb μας, κάποια σπίτια τα κλείνουμε από booking, τις αγορές μας, ψώνια, φαγητά, γιατρούς, έκτακτα, ό,τι προκύψει όλα μαζί είναι αυτά. Δηλαδή, βγαίνει, ας πούμε, 1.150 ευρώ το άτομο το μήνα. Από αυτά μπορώ να σας πω πώς είναι το ενοίκιο. Είναι περίπου 23 ευρώ την μέρα, δηλαδή περίπου 700 ευρώ το μήνα, ας πούμε. Βάλτε ότι αυτό είναι ενοίκιο συν λογαριασμοί, γιατί δεν υπάρχουν λογαριασμοί. Δηλαδή ρεύμα, νερό και ίντερνετ. Ωραία. Αυτά είναι λοιπόν τα έξοδά μας. Από αυτά θα πούμε ότι επίσης υπάρχουν τα 240 το μήνα, τα οποία είναι τα αεροπορικά μας. Δεν έχω ξεχωρίσει ακόμη τα ταξί και Uber κλπ. Για να σας πω αναλυτικά. Προς το παρόν μπορώ να σας πω αυτά. Άρα, αυτά είναι τα έξοδά μας και μπορώ να σας πω ότι θα μπορούσαμε να τα μειώσουμε. Έχουμε μιλήσει με ανθρώπους στη σελίδα μας εδώ που μας είπαν ότι ταξιδεύουμε λιγότερα. Για παράδειγμα, στην Ασία μπορείς να το κάνεις με 1.000 ευρώ το μήνα, με 500 ευρώ το μήνα. Γίνεται με ένα ποσό ανάμεσα στα 500 και 1.000 ευρώ το μήνα εύκολα. Αλλά όπως και να έχει, κάποιοι άνθρωποι καταφέρουν και με λιγότερα χρήματα. Ας πούμε, η Βάσο, η φίλη μας η Βασιλείου, προηγουμένως μας έχει μιλήσει στη σελίδα μας για το πώς το έκανε σχεδόν τζάμπα στην αρχή, όταν άρχισε αυτόν τον τρόπο ζωής. Εργαζόταν σε hostel, τους έλεγε: θέλω να εργαστώ λίγο στο hostel. Καιρός να γυρίσω και λίγο, παιδιά, σιγά σιγά, γιατί πρέπει να φύγουμε σε λίγο. Έχουμε στήσει το αυτοκίνητό μας, το οποίο έχει και μια σκηνή πάνω και μια σκηνή από δίπλα, και μπορείς να μείνεις όπου θέλεις, να διανυκτερεύσεις όπου θέλεις. Ένα πολύ ωραίο όχημα. Αλλά πρέπει να το πάρουμε και να φύγουμε να εξερευνήσουμε το υπόλοιπο της Κύπρου, γιατί μας μένουν λίγες μέρες εδώ, μέχρι να μεταβούμε στην επόμενη στάση μας, που είναι η Σκωτία, για 2 μέρες. Στη συνέχεια Αγγλία και στη συνέχεια θα πάμε στην Κρήτη. Όπως και να έχει. Παιδιά, για να μην ξεφύγω πολύ, ήθελα να σας πω ότι αυτά είναι τα νούμερα τα οποία ισχύουν για μας. Κάποιοι άνθρωποι ξοδεύουν πιο λίγα, κάποιοι άνθρωποι ξοδεύουν πιο πολλά. Εμείς, για να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε να τα φέρουμε βόλτα και να κάνουμε αυτό που έχουμε κάνει τα τελευταία 2 χρόνια, δηλαδή 4 μήνες Περού, 6 μήνες Κολομβία, 2 μήνες Εκουαδόρ, 1 μήνα Μανάος στη Βραζιλία, 2,5 μήνες στην Αργεντινή, δηλαδή στο Μπουένος Άιρες και στην Παταγωνία, στη γη του πυρός εκεί γύρω, 2 μήνες στο Ρίο ντε Τζανέιρο, 2 μήνες στην Παραγουάη και στη συνέχεια μεταβήκαμε στην Ευρώπη για να δούμε την οικογένειά μας μετά από 2 χρόνια απουσίας. Και πριν από αυτό, για άλλη μια φορά λείπαμε για 2 χρόνια από την Ευρώπη και είχαμε να δούμε τους δικούς μας για 2 χρόνια. Ήρθαμε εδώ, περάσαμε πολύ γρήγορα από την Αγγλία, Γερμανία, Βουλγαρία, Ελλάδα και τώρα φτάσαμε στην Κύπρο. Αυτός δηλαδή ο τρόπος ζωής μας επιτρέπει να είμαστε διαρκώς εν κινήσει, δεν έχουμε πουθενά βάση, δεν έχουμε πουθενά παρκαρισμένα τα ρούχα μας, τα πράγματά μας κλπ. Έχουμε μία βαλίτσα η οποία είναι η carry-on, η χειραποσκευή μας, μία τσάντα πλάτης και μετακινούμαστε διαρκώς. Αυτό που μας έχει επιτρέψει να προσαρμοστούμε σε αυτές τις συνθήκες είναι πρώτον ο μισθός, ο οποίος έρχεται από το αγγλικό εκπαιδευτικό σύστημα, από την αγγλική κυβέρνηση αν θέλετε, ή μάλλον από το αγγλικό σύστημα οικονομίας. Τα νούμερα, για να σας το θέσω απλά, είναι ως εξής. Οι καθηγητές οι οποίοι εργάζονται στην Αγγλία, κατά μέσο όρο ένας ας πούμε χαμηλόμισθος καθηγητής αν θέλετε, βγάζει γύρω στις 30 κάτι χιλιάδες ευρώ το χρόνο, δηλαδή περίπου 3.000 ευρώ το μήνα.
Αυτά είναι τα νούμερα της Αγγλίας. Ωραία. Αν λοιπόν πάρουμε έναν άνθρωπο ο οποίος βγάζει μισθό Αγγλίας, γιατί εκεί ζούσαμε προηγουμένως. Και μπορώ να σας πω ότι τα έξοδά μας, τα μηνιαία, ήταν απίστευτα στην Αγγλία. Ήταν παραπάνω από όσο είναι τώρα. Αν πάρεις αυτόν τον άνθρωπο και του πεις ταξίδεψε στην Κολομβία, στο Εκουαδόρ, στο Περού κλπ., θα μπορέσει να εκμεταλλευτεί αυτό το ποσό στο έπακρο και να εκμεταλλευτεί τη διαφορά μεταξύ του κόστου ζωής που υπάρχει. Προφανώς στις χώρες που βρισκόμαστε στη Λατινική Αμερική είναι πιο χαμηλό το κόστος ζωής. Έτσι, ακόμη και αν κλείνεις ένα Airbnb τελευταία στιγμή, δεν θα σου βγει παραπάνω, ας πούμε, από 20 ευρώ, 25 ευρώ τη μέρα το σπίτι. Κάποιες φορές θα σου βγει 10, 15. Κάποιες φορές μπορεί να σου βγει 30, 35, 40, ανάλογα με την εποχή, το μέρος κλπ. Κάποια μέρη στη Λατινική Αμερική είναι πολύ ακριβά, κάποια είναι φτηνά. Άρα η διαφορά, η εκμετάλλευση λοιπόν του ποσού το οποίο βγάζουμε και το μέρος στο οποίο βρισκόμαστε για να ταξιδέψουμε ονομάζεται geographic arbitrage και αυτή η διαφορά μας επιτρέπει να εκμεταλλευτούμε λοιπόν την διαφορά μεταξύ των οικονομιών και να μπορέσουμε να τα φέρουμε βόλτα πιο εύκολα. Το άλλο πράγμα, βασικά να σας πω την αλήθεια, γιατί βρισκόμαστε εμείς στη Λατινική Αμερική, κατά κύριο λόγο είναι τα ωράρια. Γιατί εμένα οι μαθητές μου θέλουν μαθήματα, ας πούμε, από τις 4 το απόγευμα μέχρι τις 10 το βράδυ στην Αγγλία. Και εμένα δεν μου αρέσουν αυτά τα ωράρια, ιδίως αν βρισκόμουν για παράδειγμα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Θα έπρεπε να εργάζομαι κατά τη διάρκεια της χρονιάς τέλος πάντων από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα. Τώρα δεν ισχύει κάτι τέτοιο γιατί οι μαθητές δεν βρίσκονται στο σχολείο. Τα σχολεία κλείνουν περίπου μέσα Ιουλίου, ας πούμε, πολύ χονδρικά, ενώ τα ιδιωτικά λίγο νωρίτερα στην Αγγλία και ξανανοίγουν τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου. Άρα για μας, ας πούμε, τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, είναι απαγορευτικά τα ωράρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρώπης, της Ελλάδας και θέλουμε να κινηθούμε δυτικά προς τη Λατινική Αμερική για πρακτικούς λόγους, γιατί δεν θέλω να διδάσκω αργά το βράδυ, θέλω να διδάσκω το πρωί, μέχρι το μεσημέρι. Τώρα, ένας δεύτερος λόγος που έχουμε καταφέρει να τα φέρουμε βόλτα και να προσαρμοστούμε είναι η γλώσσα. Μιλάμε πορτογαλικά, τα μάθαμε πριν μεταβούμε στην Βραζιλία. Μιλάμε ισπανικά, τα οποία τα μιλάμε ουσιαστικά και τα χρησιμοποιούμε σε όλες τις χώρες που έχουμε επισκεφτεί μέχρι τώρα, πλην της Βραζιλίας που χρησιμοποιείται η πορτογαλική γλώσσα. Γιατί είναι πρώην αποικία, ας πούμε, της Πορτογαλίας. Αλλά βλέπουμε ότι κάποια χαρακτηριστικά εδώ μας επιτρέπουν να τα φέρουμε βόλτα και να καταφέρουμε αυτόν τον τρόπο ζωής. Νούμερο 3. Η εργασία μας είναι διαδικτυακή. Άρα βλέπουμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται διαδικτυακά, ο μισθός του καλύπτει τα έξοδα στο μέρος όπου βρίσκεται και μπορεί να μιλήσει τη γλώσσα των ανθρώπων στη χώρα όπου βρίσκεται, στο μέρος που τον φιλοξενεί, θα είναι πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά για να το επιτρέψουν να πετύχει το σκοπό του. Τώρα φυσικά, να πάμε και σε ένα τέταρτο, αν θέλετε, πρέπει να υπάρχει κάποια σταθερότητα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να έχουμε ένα επάγγελμα που εμφανίζεται ένας πελάτης μία φορά το μήνα και δεν μας πληρώνει, δεν υπάρχει έτσι κάποια σιγουριά, κάποια εξασφάλιση από αυτή την άποψη, δεν μπορούμε να το εφαρμόσουμε αυτό. Πρέπει δηλαδή κάποιος που θέλει να κάνει αυτό το βήμα, γιατί εμείς θέλουμε να δώσουμε στοιχεία σχετικά με αυτό το κομμάτι, οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να ακολουθήσουν, δηλαδή πραγματικά ενδιαφέρονται και θέλουν να κάνουν μια διαδικτυακή εργασία, να ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Παιδιά, μάθετε γλώσσες, μάθετε να κάνετε κάτι διαδικτυακά. Τώρα ένας άνθρωπος μπαίνει και μας γράφει σχόλιο, ρε παιδιά, εγώ είμαι νοσοκόμος. Πώς γίνεται να το κάνω? Συγγνώμη, παιδιά, δεν γίνονται όλα τα επαγγέλματα δεν γίνεται να εφαρμοστούν διαδικτυακά. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε κάποιες θυσίες. Αν κάποιος θέλει πραγματικά να μετακινείται μόνιμα και να εργάζεται διαδικτυακά, ενδεχομένως θα πρέπει να αλλάξει επάγγελμα. Ή θα πρέπει να βρει έναν τρόπο να εφαρμόσει κάπως τις γνώσεις που έχει από το τωρινό του επάγγελμα σε κάτι παρεμφερές το οποίο εφαρμόζεται διαδικτυακά. Αλλά ναι, δεν γίνεται να εφαρμοστούν όλα τα επαγγέλματα διαδικτυακά. Δυστυχώς. Τώρα, θα πρέπει να μάθει να χρησιμοποιεί γλώσσες. Θεωρώ ότι τα αγγλικά είναι μια πολύ απαραίτητη γλώσσα, γιατί κατά κύριο λόγο είναι η διεθνής γλώσσα που χρησιμοποιούμε όταν μιλάμε με ανθρώπους διαδικτυακά, όταν επικοινωνούμε με πελάτες, όταν μας στέλνουν email, οι μαθητές, ας πούμε στη δική μου περίπτωση, οι γονείς, οι πελάτες σε άλλες περιπτώσεις όπου υπάρχουν άνθρωποι που παραδίδουν γραφιστικές, ας πούμε, υπηρεσίες, νομικής φύσης εργασίες, στείλουν ιστοσελίδες. Υπάρχουν αμέτρητα επαγγέλματα. Μπορείτε να μπείτε να ρίξετε μια ματιά στο Fiverr με 2r.com, upwork.com. Υπάρχουν πολλές ιστοσελίδες όπου μπορούν άνθρωποι να εργαστούν διαδικτυακά. Για να διδάξετε γλώσσες μπορείτε να ρίξετε μια ματιά στο preply.com. Στην Ελλάδα συχνά το λέμε preply.com. Υπάρχουν άλλες πλατφόρμες όπως το superprof.com ή superprof.co.uk, όπου εγώ έχω βρει πολλούς μαθητές στο βρετανικό εκπαιδευτικό σύστημα και θα δείτε ότι υπάρχουν όντως πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βγάζουν πολλά χρήματα έτσι. Για ανθρώπους που είναι εκπαιδευτικοί, που εργάζονται σε εκπαιδευτικά ιδρύματα στην δευτεροβάθμια, στην πρωτοβάθμια, θα μπείτε να ρίξετε μια ματιά στο test.com
tes.com και θα δείτε ότι υπάρχουν πολλά σχολεία που ψάχνουν καθηγητές δευτεροβάθμιας σε όλο τον κόσμο. Αν επιλέξετε την επιλογή International, θα σας βγάλει ρόλους εκτός Βρετανίας, εκτός Ηνωμένου Βασιλείου, ενώ αν επιλέξετε την επιλογή Local, θα δείτε ρόλους εντός Αγγλίας. Πολλοί αναφέρουν και κάτι σχετικά με το μισθό. Τώρα, όλα αυτά σας τα λέω για να σας δώσω μια πρώτη εικόνα, μια πρώτη, ας πούμε, αν θέλετε, γεύση του τι επικρατεί εκεί έξω. Αν θέλετε να πάτε πιο πέρα και να αρχίσετε να το κυνηγάτε, ή μπορεί να είστε ήδη ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας που εργάζεται διαδικτυακά και θέλει να το πάει ένα βήμα παραπέρα και να φύγει από τη χώρα του, ας πούμε, και να αρχίσει να κάνει και διαφορετικό. Αυτό που θα σας επιτρέψει να κάνετε το επόμενο βήμα είναι να στήσετε μια limited company, δηλαδή μια εταιρεία περιορισμένης ευθύνης. Πολλές χώρες που σας επιτρέπουν να το κάνετε αυτό με χαμηλό φορολογικό συντελεστή, σε ένα ευνοϊκό φορολογικό πλαίσιο, είναι η Κύπρος, είναι η Βουλγαρία και είναι και η Ρουμανία, κάποιες που αναφέρουν συχνά στην Ευρώπη. Πλέον να σας πω ότι έχω ανακαλύψει ότι υπάρχει και η επιλογή του να στήσεις μια limited liability company στην Αμερική, σε πολιτείες όπως είναι το Wyoming, Delaware, New Mexico, όπου έχουν, παιδιά, 0% φορολογία. Δηλαδή είναι προηγουμένως στην Βουλγαρία και στην Κύπρο, για παράδειγμα, μιλάμε για γύρω στο 10% φορολογία. Στη Ρουμανία είναι λίγο χαμηλότερο, αλλά δεν πάει στο καθαρό κέρδος, πάει στο τζίρο και έτσι πρέπει λίγο κάποιος να το προσέξει αυτό. Θέλει λίγο προσοχή η Ρουμανία. Μιλάμε τώρα για πολιτείες της Αμερικής, οι οποίες έχουν, παιδιά, 0% φορολογία. Στείνεται μια εταιρεία εκεί. Ιδίως αν έχει σχέση αυτή η εταιρεία με μια δραστηριότητα η οποία απαιτεί την μετακίνησή σας, δηλαδή τα ταξίδια είναι κάπως μέσα σε αυτό, τότε μπορούν και τα έσοδά σας να γίνουν πρακτικά έξοδα της εταιρείας. Και έτσι εσείς να αξιοποιείτε τα έσοδα που έχετε από την δραστηριότητά σας και να πραγματοποιείτε μια διαδικασία όπου όλα αυτά γίνονται έξοδα, εταιρικά έξοδα. Και έτσι γλιτώνετε και την φορολόγηση, μιας που στο κάτω-κάτω της γραφής δεν είστε φορολογικοί κάτοικοι κάποιας συγκεκριμένης χώρας. Βέβαια, μπορεί κάποιες χώρες να θυμώσουν με αυτό και να πούνε: ξέρεις τι, δεν μπορώ, ας πούμε, γεννήθηκες και μεγάλωσες στην Ελλάδα, άρα είσαι φορολογικός κάτοικος εδώ. Και μπορεί εκεί να πρέπει να βρείτε έναν τρόπο να γίνετε φορολογικός κάτοικος μιας άλλης χώρας πριν το κάνετε αυτό, για να μην σας κυνηγήσει, ας πούμε, η πατρίδα σας και να σας πει: α, ξέρεις τι, όχι, ναι, εσύ μπορεί να μείνεις εδώ, αλλά εγώ θέλω να μου πληρώσεις φόρους για τα χρήματα που έχεις βγάλει στην Αγγλία ή, ξέρω εγώ, στη Βουλγαρία ή τέλος πάντων όπου είσαι. Από τη στιγμή, βέβαια, που δεν τραβάς εσύ τα χρήματα αυτά που βγάζεις από τον εταιρικό σου λογαριασμό στον προσωπικό σου λογαριασμό και είναι όντως ένα εταιρικό έξοδο, σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούν να σας κυνηγήσουν ούτως ή άλλως εκ των πραγμάτων. Αλλά φυσικά, αν είστε ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να κάνει και κάποια πράγματα μετέπειτα, θα πρέπει να υπάρχει ένας τρόπος να δικαιολογήσετε κάποια έσοδα και να τα τραβήξετε προφανώς και από τον εταιρικό σας λογαριασμό στον προσωπικό σας λογαριασμό. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα ψάξετε αυτά. Θέλει βέβαια και λίγο ψάξιμο, πολύ τρέξιμο από μεριά σας, να δείτε τι ταιριάζει σε εσάς, στο δικό σας, ας πούμε, στις δικές σας καταστάσεις και συνθήκες. Υπάρχουν πολλές άκρες. Ας πούμε, για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να πάει και να γίνει μέχρι και φορολογικός κάτοικος Παραγουάης, εφόσον το επιθυμεί, με 0% φορολόγηση στα έσοδά του εκεί, νομίμως όσον αφορά τουλάχιστον την Παραγουάη, και να έχεις και μηδενικό φορολογικό συντελεστή στα εταιρικά έσοδα λόγω του ότι έχεις στήσει εταιρεία, για παράδειγμα, στην Αμερική, σε μια από τις πολιτείες που προανέφερα, ή ακόμη και στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, στο Ντουμπάι, Κατάρ. Υπάρχουν πολλά μέρη που έχετε 0% φορολογικό συντελεστή σε αυτές τις εταιρείες, νόμιμα. Και έτσι μετά αυτά τα έσοδα τα βάζετε σε ένα λογαριασμό στη χώρα που κατοικείτε, όπου υπάρχει μηδενικός φορολογικός συντελεστής, και ξαφνικά εκεί που ζούσατε προηγουμένως σε ένα μέρος και το 30 ή 40% του μισθού σας ήταν φόρος και πληρώνατε επειδή ήσασταν φορολογικός κάτοικος εκεί, μπορείτε να τα αξιοποιήσετε ως πόρους οι οποίοι σας επιτρέπουν να μετακινήσετε. Και εκείνη τη στιγμή μπορεί ένας άνθρωπος να μπει και να σας γράψει ένα σχόλιο, να σας γράψει: εσύ, ρε μεγάλε, πού βρήκες τα χρήματα για να κάνεις αυτό? Αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος που το γράφει κατοικεί στη Γερμανία και το 40% του μισθού του είναι φόρος, ο οποίος πληρώνει ουσιαστικά το γεγονός ότι ο άνθρωπος επέλεξε να είναι φορολογικός κάτοικος σε αυτή τη χώρα. Και έτσι μπορεί κάποιος να σκεφτεί ορθολογικά πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος να ξοδεύει τόσο πολλά χρήματα για να μην ταξιδεύει. Θα μπορούσα δηλαδή και εγώ να το αναποδογυρίσω για τους ανθρώπους οι οποίοι ζουν σε μέρη με πολύ υψηλό φορολογικό συντελεστή, ζουν σε ένα μέρος που πληρώνουν ένα ενοίκιο το οποίο είναι 1.500 με 2.500 ευρώ το μήνα, και γυρνάνε σε έναν άνθρωπο ο οποίος ξοδεύει 700 ευρώ το μήνα στο ενοίκιό του και του λέει: πού βρίσκεις λεφτά, ρε μεγάλε, να γυρνάς στον κόσμο? Λοιπόν, γυρνάω αυτή την ερώτηση και απαντάω: πού βρίσκεις λεφτά για να μην το κάνεις? Είναι απίστευτο, παιδιά. Έχουμε φτάσει σε μια εποχή όπου όντως πλέον υπάρχει η δυνατότητα ένας άνθρωπος να ταξιδεύει και να γλιτώσει έξοδα, επειδή δεν μένει σε μέρος
όπου τα έξοδά του είναι τόσο υψηλά. Τα τρέχοντα έξοδα, τα πάγια έξοδα, οι φόροι, η μετακίνηση. Παίρναμε ένα τρένο για να πάμε από το Ρότσεστερ που κατοικούσαμε στην Αγγλία στο Λονδίνο και μας έβγαινε 30 λίρες. Αυτό το 30 λίρες, παιδιά, μπορεί να φαίνεται ασήμαντο για κάποιον ο οποίος κατοικεί στην Αγγλία, αλλά αν πας στην Λατινική Αμερική και πάρεις 30 λίρες, μπορεί αυτές να σου δώσουν πρόσβαση σε ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων. Όχι ότι το κάνουμε εμείς. Εμείς συνήθως για να κρατήσουμε τα έξοδά μας χαμηλά επιλέγουμε να μείνουμε σε διαμερίσματα τα οποία είναι ταπεινά, ας το πούμε έτσι, αλλά μας εξυπηρετούν. Το πιο σημαντικό είναι το ίντερνετ. Έχουμε λοιπόν ίντερνετ το οποίο είναι καλό για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Συνήθως θέλουμε ένα διαμέρισμα με ένα δωμάτιο, αν και το να έχει και δεύτερο δωμάτιο μας εξυπηρετεί συνήθως για να μπορέσει να κάνει και μαθήματα η Νίκη, να παραδώσει κάποια μαθήματα γιόγκα, ας πούμε. Ενώ εγώ ταυτόχρονα διδάσκω σε ένα άλλο δωμάτιο. Και ταυτόχρονα γνωρίζουμε ανθρώπους, γνωρίζουμε γειτονιές. Μας αρέσει να αλλάζουμε γειτονιές, να μιλάμε με τους ντόπιους, να μαθαίνουμε τα ήθη και τα έθιμα. Αντί να ξοδεύουμε πολύ από τον χρόνο μας που ξοδευόταν παλιότερα στην συντήρηση, ας πούμε, του σπιτιού μας, στο να καθαρίζουμε το σπίτι, στο να ψωνίζουμε ρούχα και πράγματα και αντικείμενα για ένα σπίτι, τα οποία συλλέγαμε μέσα στο σπίτι και αισθανόμασταν την ανάγκη να επενδύσουμε σε αυτό το χώρο, πλέον αυτό δεν γίνεται. Δεν ξοδεύουμε χρήματα για να αγοράσουμε πράγματα και αντικείμενα για να ωρεοποιήσουμε τον χώρο που κατοικούμε, αλλά είμαστε κάθε τρεις και λίγο πακετάρισμα, ξεπακετάρισμα, φεύγουμε και είμαστε στον επόμενο προορισμό. Δεν μας ενδιαφέρει η συλλογή αντικειμένων, μας ενδιαφέρει η συλλογή εμπειριών. Φυσικά δεν κάνω επίθεση αυτή τη στιγμή. Σε καμία περίπτωση δεν θέλω να θεωρηθεί ότι εγώ κρίνω άλλους ανθρώπους για τον τρόπο ζωής που έχουν επιλέξει. Κάθε άνθρωπος είναι ιερό να επιλέξει τον τρόπο ζωής του έτσι όπως του ταιριάζει. Είναι πλήρως σεβαστό ότι το να μετακινείσαι διαρκώς δεν είναι ο τρόπος ζωής που ταιριάζει σε όλους. Και δεν είναι κάτι που είναι στην ιδιοσυγκρασία ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να γνωρίζουν τι τους γίνεται, να έχουν τους φίλους τους, να έχουν την οικογένειά τους δίπλα τους κλπ. Υπάρχουν πολλά πράγματα που εννοείται θα χάσεις αν μετακινείσαι διαρκώς. Ωστόσο, υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα τα οποία κερδίζεις. Και έτσι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να μπορέσει να ζυγίσει τι είναι οι προτεραιότητες του και πρώτα απ' όλα, πάνω απ' όλα, να μπορεί να επιλέξει αυτό το οποίο ταιριάζει στις δικές του προτεραιότητες. Αν ο άνθρωπος με τον οποίο συνομιλώ έχει επιλέξει τον τρόπο ζωής του από μόνος του, οικειοθελώς, και του αρέσει και θέλει να ζει έτσι, είναι 100% σεβαστό και αν είναι δυνατόν να πάω να του πω: ξέρεις τι, γίνε ονομάς με το ζόρι, γιατί δεν γυρνάς στον κόσμο. Αν είναι δυνατόν. Κάθε άνθρωπος λοιπόν να σε επιλέγει από μόνος του. Όμως, από την άλλη, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που δεν επιλέγουν οι ίδιοι. Επιλέγουν οι συνθήκες για αυτούς. Και αυτό είναι τραγικό. Είναι τραγικό να θέλουμε να κάνουμε κάτι, να προσφέρουμε, να θέλουμε να δώσουμε κάτι στον πελάτη μας, στον μαθητή μας, στον άνθρωπο εκεί έξω και να μην μπορούμε να το κάνουμε, γιατί για παράδειγμα το κόστος ζωής μας είναι πολύ υψηλό, δεν προλαβαίνουμε, δεν μπορούμε να το κάνουμε, μένουμε πολύ μακριά και δεν μπορούμε να παραδώσουμε μαθήματα, δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα γιατί η φορολογία μας είναι πολύ υψηλή και εκεί μπαίνουμε σε μια κατάσταση όπου τελικά σιγά σιγά οι συνθήκες μας αναγκάζουν να ζήσουμε έναν τρόπο ζωής που δεν επιλέγουμε εμείς, αλλά έχει επιλεγεί από άλλους για μας. Αυτό για μένα είναι τραγικό και θέλω πολύ πραγματικά να δω και άλλους ανθρώπους οι οποίοι απελευθερώνονται από τις δυσκολίες που συναντούν επειδή βρίσκονται σε ένα πλαίσιο το οποίο δεν τους δίνει όπλα για να μπορέσουν να απελευθερωθούν, δεν τους δίνει τις δυνατότητες που έχει το διαδίκτυο, τις υποτροφίες, τις ευκαιρίες που προκύπτουν διαρκώς, επειδή ο κόσμος μας έχει γίνει ένα συνδεδεμένο πράγμα, όπου μπορεί ένας άνθρωπος που κατοικεί στην Ελλάδα να στήσει εταιρεία στην Αμερική, να εξυπηρετεί πελάτες στην Αγγλία και να ταξιδεύει μόνιμα. Γίνεται, παιδιά, αυτό γίνεται, υπάρχει τρόπος, θέλει λίγο να το ψάξουμε και να το κυνηγήσουμε και μπορεί να μας δώσει τα όπλα τα οποία μας λείπανε, επειδή υπάρχει λυπής ενημέρωση και επειδή πολλοί άνθρωποι γύρω μας επιλέγουν να λειτουργούν με ένα τοξικό τρόπο, να βλέπουν έναν άνθρωπο ο οποίος ταξιδεύει, εργάζεται, ζορίζεται για να κάνει αυτό που κάνει, προσπαθεί με όλο το είναι να μην θυμώσει όταν κάθε μέρα υπάρχουν άνθρωποι που του λένε πού τα βρήκες τα λεφτά ρε μεγάλε, ενώ έχεις κοπιάσει, έχεις δουλέψει, έχεις ζοριστεί και έχεις καταφέρει 5 πράγματα στη ζωή σου να τα φέρεις ακριβώς όπως τα ήθελες, με πολύ ρίσκο και πολύ κίνδυνο να μην τα καταφέρεις. Και παρόλα αυτά, το πρώτο πράγμα που θα κάνει ένας τέτοιος άνθρωπος που θα σε δει, αντί να σου πει ένα μπράβο ή να σου πει ρε μεγάλε, πες μου λίγο, πώς το έκανες, πες μου. Το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να αρχίσει να σε βρίζει. Αυτό, παιδιά, είναι τοξικό. Αυτό περνάει στους επόμενους και αυτό που μαθαίνουν οι επόμενοι είναι, ξέρεις κάτι, κανείς δεν καταφέρνει κάτι με την αξία του ή με το σπαθί του,
Όχι, είναι βολεμένος, είναι τάδε, είναι ένας άνθρωπος που τον βοήθησε ο γονιός του και δεν τα κατάφερε μόνος του. Και άρα στερούμε αυτομάτως τις δυνατότητες από τους επόμενους να κάνουν αυτό το βήμα. Όλα αυτά τα βήματα είναι πλήρως εφικτά. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν πραγματικά να τα κυνηγήσουν, παιδιά, υπάρχουν όλα αυτά τα δεδομένα στο διαδίκτυο. Όποιος θέλει μπορεί να μου γράψει και θα χαρώ πολύ να το απαντήσω. Δεν μιλάω ποτέ με έλλειψη δεδομένων. Όλες οι ιστοσελίδες που ανέφερα υπάρχουν. Αν θέλετε, θα σας πω ξανά και δικά μου στοιχεία για το πώς έχουμε καταφέρει να φτάσουμε μέχρι εδώ. Μπορώ να σας πω ότι είναι πανεύκολο να στήσεις μια εταιρεία. Πλέον μπορείς να μπεις στο Fiverr με 2r.com και να ψάξεις Set up an LLC in Wyoming. Θα σου βγουν άνθρωποι που το κάνουν, θα εμφανιστούν εκεί με 300 ευρώ. Ωραία. Με 300 ευρώ μέσα σε 2 εβδομάδες έχεις ένα χαρτί το οποίο σου επιτρέπει να πας στη Revolut Bank και να ανοίξεις Revolut Business Account. Μέσα σε 2 εβδομάδες θα έχεις ένα λογαριασμό που σου επιτρέπει να κόψεις τιμολόγια και να στείλεις τιμολόγια σε έναν άνθρωπο και να του πεις: πλήρωσα αμέσως, σου παρέδωσα μάθημα αγγλικών. Αυτός ο άνθρωπος στέλνει αυτά τα χρήματα στον τραπεζικό σου λογαριασμό της εταιρείας και εσύ με μια κάρτα την οποία σου δίνει η Revolut μπορείς να εξοδέψεις αυτά τα χρήματα για το εταιρικά σου έξοδα. Χωρίς λοιπόν αυτό να έχει κάποια επίπτωση στους φορολογικούς συντελεστές στην χώρα που κατοικείς. Ψάξτε το. Αν θέλετε να κάνουμε συζήτηση από κάτω, θα χαρώ πάρα πολύ. Αλλά αυτό που θα ήθελα να κρατήσουμε από όλο αυτό είναι: τα ταξίδια για μένα είναι μαγικά. Θέλω να τα μοιράζομαι, θέλω να μοιράζομαι τις εμπειρίες μου με τους ανθρώπους που βρίσκονται σε αυτή τη σελίδα, οι οποίοι επιθυμούν να μάθουν 5 πράγματα παραπάνω. Για τους ανθρώπους που δεν τους ενδιαφέρει, που δεν θέλουν να το κάνουν, θεωρούν ότι δεν μπορούν για κάποιο λόγο και θεωρούν ότι είναι σημαντικό να πούν και στους υπόλοιπους ότι δεν μπορούν, σας παρακαλούμε να μην το κάνετε. Να μην στερείτε τις δυνατότητες από τους νέους, τους ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν διάθεση να κάνουν κάτι καλύτερο, κάτι δημιουργικό, κάτι που θα τους πάει μπροστά. Μην τους στερείτε αυτές τις δυνατότητες. Υπάρχουν αμέτρητοι άνθρωποι που ζουν με την ελπίδα ότι θα υπάρξει κάτι καλύτερο εκεί έξω. Εμφανίζονται άνθρωποι που τους λένε: ξέρεις κάτι, ρε μεγάλε, υπάρχει. Και έρχονται άλλοι να επιτεθούν στους ανθρώπους που σου δίνουν αυτές τις λύσεις, λέγοντας ότι είναι ψέματα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι καταστροφικό. Θέλω να επενδύσουμε στους επόμενους. Είναι πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να μεταλαμπαδεύσουμε τις γνώσεις μας στους επόμενους. Εγώ είμαι εκπαιδευτικός και θεωρώ ότι η διδασκαλία και η παιδεία είναι αυτή που θα αλλάξει τον κόσμο. Θα δώσει τις δυνατότητες στους ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν την τύχη να γεννηθούν με αυτές τις συνθήκες, να αλλάξουν ολόκληρο τον τρόπο ζωής τους, χάρη στα όπλα που τους δίνει η γνώση και η παιδεία. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ό,τι και αν κάνουμε να είμαστε ευγενικοί, να σεβόμαστε τον συνάνθρωπό μας. Οι διαφωνίες είναι πάντα θεμιτές, οι διαφωνίες είναι δημοκρατικής φύσης και παράγουν καινούριες ιδέες και μας βοηθάνε όλους να προχωρήσουμε μπροστά. Αλλά η τοξικότητα, το μίσος και η ιδέα ότι κάθε άνθρωπος ο οποίος τα έχει καταφέρει ήταν επειδή κάποιος τον βοήθησε, είναι καταστροφικό. Πρέπει να τα αποφύγουμε, να είμαστε πάντα με το χαμόγελο. Από εκεί βγαίνει και το haha nomads. Θεωρούμε ότι όλες οι δυσκολίες που συναντάμε στη ζωή είναι δυσκολίες που μας επιτρέπουν να υπερβούμε αυτά τα εμπόδια που έχουν μπει μπροστά μας. Θα τα καταφέρουμε πάντα αν έχουμε θετική σκέψη, αν θεωρούμε ότι το πρόβλημα λύνεται, μπορεί να λυθεί. Έτσι, με στρατηγική σκέψη, όραμα και πάντα την ιδέα ότι εγώ θα τα καταφέρω, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Πιθανώς κάποιοι άνθρωποι να το ακούνε για πρώτη φορά αυτό το βίντεο, να με βλέπουν για πρώτη φορά. Καλώς ήρθατε στη σελίδα μας. Για τους υπόλοιπους οι οποίοι ήδη μας γνωρίζανε, προφανώς πολλά από αυτά τα πράγματα που είπα τα γνωρίζετε ήδη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι. Ελπίζουμε να μπορέσουν πολλοί άλλοι άνθρωποι να μας ακολουθήσουν και να δούνε μέσα από τα μάτια μας αυτά που βλέπουμε κι εμείς, γιατί θεωρούμε ότι είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε καταφέρει να έχουμε αυτόν τον τρόπο ζωής και χαιρόμαστε που έχουμε καταφέρει να τον μοιραζόμαστε με τους ανθρώπους που μας ακολουθούν. Πολλά φιλιά σε όλους. Γεια σας από την Κύπρο, από ένα υπέροχο και μαγευτικό μέρος που εξερευνούμε για τις τελευταίες μέρες πριν φύγουμε από αυτή την υπέροχη χώρα. Γεια σας.